Το Grindelwald βρίσκεται στην καρδιά των Άλπαιων της Βέρνης, σε μια κοιλάδα που σμιλεμένη αργά από αρχαίους παγετώνες και τώρα προστατευμένη από κορυφές που ορίζουν τα φυσικά της σύνορα. Από τα λιβάδια, η βόρεια όψη του Άιγκερ είναι πάντα παρούσα, μια ακίνητη παρουσία που καθοδηγεί το βλέμμα. Η κοιλάδα κατεβαίνει μέσα από δάση, καθαρά ριάκια και μονοπάτια, που συνδέουν διάσπαρτους οπορώνες με μονοπάτια που ανεβαίνουν σε ψηλότερα εδάφη. Εδώ, το ίδιο το τοπίο υπαγορεύει εργασίες και ρυθμούς. Έτσι, προκύπτει ένα αναπόφευκτο ερώτημα. Πώς οργανώνεται μια κοινότητα όταν το βουνό ορίζει τον ρυθμό για κάθε βήμα? Μια γη σχηματισμένη από πάγο. Το Grindelwald βρίσκεται σε ένα μεγάλο άνοιγμα ανάμεσα στις Άλπεις της Βέρνης, ένα αρχαίο κανάλι που σχηματίστηκε από δυνάμεις που δρούσαν εδώ και εκατομμύρια χρόνια και τώρα αγκαλιάζεται από βουνά που ορίζουν τα περιγράμματά του. Η κοιλάδα έχει τη μορφή μιας μακράς κοιλότητας που υποστηρίζεται από βραχώδεις σχηματισμούς όπου κυριαρχούν οι ανοιχτόχρωμες αποχρώσεις ασβεστόλιθου και οι ζώνες γκρίζας πέτρας. Στα νότια υψώνεται ο Άιγκερ, με τη βόρεια όψη του ένα επιβλητικό τείχος που κυριαρχεί στη θέα. Όχι πολύ μακριά βρίσκονται οι Βέτερχορν και Σρέκχορν, δύο κορυφές που υψώνονται πάνω από 3.000 μέτρα και των οποίων η επιβλητική παρουσία διαμορφώνει τα φυσικά όρια της περιοχής. Η παρουσία τους επηρεάζει την κυκλοφορία του αέρα, την κατεύθυνση των υδάτινων ρευμάτων και τον τρόπο κατανομής των χώρων όπου μπορεί να ριζώσει η ανθρώπινη ζωή. Τίποτα από αυτά τα τοπία δεν προέκυψε από τη μια μέρα στην άλλη. Το σχήμα της κοιλάδας είναι αποτέλεσμα της συνδυασμένης δράσης αρχαίων παγετώνων, επίμονων ρεμάτων και της συνεχούς διάβρωσης του βράχου. Στην αρχαιότητα, τεράστια στρώματα πάγου κατέβαιναν από τα ύψη, παρασύροντας θραύσματα βουνού και αφήνοντας πίσω τους συσσωρεύσεις που τώρα αναγνωρίζονται ως μορένες και βαθμιδωτές επιφάνειες. Όταν υποχώρησαν οι πάγοι, παρέμειναν απαλές κοιλότητες, γυαλισμένες πλαγιές και κήτες ποταμών, που εξακολουθούν να καθοδηγούν τη ροή του νερού μέχρι σήμερα. Οι παγετώνες Όμπερερ και Ούντερερ Grindelwald, αν και μικρότεροι από ό,τι στο παρελθόν, παραμένουν ορατά στοιχεία αυτής της μακράς διαδικασίας. Από τις παγωμένες μάζες τους πηγάζουν οι ποταμοί Λούτσινε και Σβάρτσε Λούτσινε, που ρέουν μέσα από την κοιλάδα πριν συγκλίνουν κοντά στο Τσβάι Λούτσινεν. Τα νερά τους τροφοδοτούνται από το νερό από το λιώσιμο των πάγων που κατεβαίνει από υψόμετρα σχεδόν 3.000 μέτρων, διασχίζοντας λιβάδια, δάση και βραχώδεις περιοχές πριν κατευθυνθούν προς το Ιντερλάκεν. Από την αρχαιότητα, οι όχθες τους χρησίμευαν ως οδηγοί για τη χαρτογράφηση διαδρομών και τη σήμανση διαιρέσεων της γης, καθώς κάθε τμήμα της κήτης του ποταμού επηρεάζει τη γονιμότητα της γύρω περιοχής και την κατανομή της υγρασίας. Στα χαμηλότερα μέρη της κοιλάδας, μεταξύ 900 και 1.200 μέτρων πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας, το έδαφος είναι πιο μαλακό, ευνοώντας εκτεταμένα λιβάδια. Καθώς ανεβαίνεται, η κλίση γίνεται πιο απότομη και το τοπίο αλλάζει. Εμφανίζονται πυκνά δάση ελάτης, αγριόπευκου και πεύκου, βοηθώντας στη σταθεροποίηση του εδάφους στις πλαγιές των λόφων. Πάνω από τα 2.000 μέτρα, η βλάστηση γίνεται αραιή και ανθεκτική, προσαρμοσμένη σε ένα πιο σκληρό κλίμα. Εκεί ευδοκιμούν οι αλπικοί θάμνοι, μαζί με μικρά λουλούδια που φυτρώνουν ανάμεσα σε βράχους και φυτά που εκμεταλλεύονται σύντομες περιόδους ζέστης για να αναπτυχθούν. Κάθε υψομετρική ζώνη δημιουργεί ένα ξεχωριστό περιβάλλον, αποτέλεσμα μιας διαδικασίας προσαρμογής που βρίσκεται σε εξέλιξη εδώ και αιώνες. Η ζωική ζωή ακολουθεί ένα παρόμοιο μοτίβο. Οι μαρμότες σκάβουν λαγούμια στα βοσκοτόπια και αντιδρούν αμέσως σε κάθε ήχο. Οι ορεινές κατσίκες και τα αγριόγιδα κινούνται σε απότομες πλαγιές που θα ήταν αδιάβατες για άλλους. Ακόμα ψηλότερα, οι χρυσαετοί εκμεταλλεύονται τα ανωδικά ρεύματα για να καλύψουν μεγάλες αποστάσεις με μικρή προσπάθεια. Στις δασώδεις περιοχές εμφανίζονται αλεπούδες, αγριογούρουνα και ελάφια, βρίσκοντας καταφύγιο στην πυκνή βλάστηση. Πουλιά όπως οι μεγάλες θηλές και η αλπική σπίνη συμπληρώνουν ένα σύστημα που εξαρτάται από την τοπογραφία για να διατηρήσει την ισορροπία του. Ο ορεινός όγκος της Βέρνης αποκαλύπτει επίσης το δικό του παρελθόν μέσω της σύνθεσης των πετρωμάτων του.
κυριαρχούν ασβεστόλιθος, σχιστόλιθος και ψαμίτης, υλικά που δείχνουν στρώματα διπλωμένα από την πίεση που σχημάτισε τις Άλπεις. Σε ορισμένα σημεία, ενσωματωμένα απολιθώματα μας υπενθυμίζουν ότι αυτή η περιοχή καλυπτόταν από θάλασσες πριν από εκατομμύρια χρόνια. Τα φαράγγια και οι χαράδρες αντανακλούν το συνδυασμένο έργο των εσωτερικών κινήσεων της γης και της συνεχούς διάβρωσης, δημιουργώντας ένα τοπίο ποικίλων υφών, όπου κάθε γωνιά διατηρεί ίχνη της αρχαιότητας. Ο αλπικός οικισμός. Το μάθημα της πέτρας και του ξύλου. Καθώς η πλαγιά του λόφου κατεβαίνει, το ίδιο το χωριό ακολουθεί αυτή την κίνηση, σαν κάθε κτίριο να έχει μάθει να προσαρμόζεται στον φυσικό ρυθμό του εδάφους. Η διαρρύθμισή του δεν ακολουθεί ένα επιβεβλημένο σχέδιο, αλλά μάλλον μια αργή προσαρμογή, που γεννήθηκε από γενιές που έμαθαν να διαβάζουν το βουνό. Τα σπίτια δεν διακόπτουν τα περιγράμματα, στηρίζονται στα σταθερά σημεία που άφησε η γη και ακολουθούν τις καμπύλες της χωρίς να επιβάλλουν ευθείες γραμμές. Η ανάπτυξη του οικισμού ακολούθησε αρχαία μονοπάτια που χρησιμοποιούσαν οικογένειες και βοσκοί, και αυτή η μνήμη παραμένει στην τρέχουσα διάταξη. Οι κατοικίες ομαδοποιούνται όπου το επιτρέπει η κλίση, σχηματίζοντας μικρές συστάδες που κατεβαίνουν προς το κέντρο, σχεδόν σαν σκαλοπάτια που έχει προτείνει το βουνό με την πάροδο του χρόνου. Η αλπική αρχιτεκτονική ορίζει τον χαρακτήρα του τόπου. Κάθε σπίτι είναι χτισμένο σε μια πέτρινη βάση που στηρίζει το βάρος και λειτουργεί ως άμυνα κατά της υγρασίας. Σε αυτή τη βάση υψώνονται συμπαγείς ξύλινοι τοίχοι που συναρμολογούνται χρησιμοποιώντας κληρονομημένες τεχνικές. Το εξωτερικό αποκαλύπτει την ηλικία κάθε κτηρίου. Οι πιο σκούροι τόνοι ανήκουν σε παλαιότερα σπίτια, ενώ τα ανοιχτότερα χρώματα υποδηλώνουν πιο πρόσφατες ανακαινήσεις. Τα παραδοσιακά έλαια και οι επεξεργασίες έχουν επιτρέψει σε αυτές τις κατασκευές να αντέξουν αιώνες χωρίς να χάσουν τη σταθερότητά τους. Οι στέγες ακολουθούν ένα τυπικό σχέδιο της κοιλάδας, φαρδιές και κλιμμένες και εκτινόμενες στις άκρες για να στεγάσουν στοές και να αποτρέψουν τη συσσόρευση νερού. Σε πολλά σπίτια, οι δοκοί είναι εκτεθειμένοι, φέροντας σημάδια σκαλισμένα με εργαλεία μιας άλλης εποχής. Χαρακτηριστικό γνώρισμα είναι η απουσία καρφιών. Οι ξυλουργοί χρησιμοποιούσαν ξύλινες συνδέσεις που απαιτούσαν απόλυτη ακρίβεια. Στα παλαιότερα κτίρια εξακολουθούν να διακρίνονται χαραγμένοι αριθμοί που χρησιμοποιούνται για την αναγνώριση κάθε κομματιού κατά την κατασκευή. Τα μπαλκόνια συμπληρώνουν αυτήν την αρχιτεκτονική γλώσσα. Κατασκευασμένα από έλατο ή αγριόπευκο, διατηρούν κυγκλιδώματα με γεωμετρικά σχήματα και σχέδια τυπικά της περιοχής. Αν και σήμερα φαίνονται να είναι διακοσμητικές λεπτομέρειες, αρχικά χρησίμευαν για την ξύρανση βοτάνων ή την αποθήκευση αντικειμένων κατά τους θερμότερους μήνες. Με την πάροδο του χρόνου, οι οικογένειες πρόσθεσαν λουλούδια και μικρά στολίδια που παρήχαν οπτική συνέχεια χωρίς να επιβάλλουν ομοιομορφία. Ο προσανατολισμός των σπιτιών ακολουθεί τις παραδοσιακές αρχές. Πολλές προσώψεις βλέπουν ανατολικά ή νότια για να μεγιστοποιήσουν το ηλιακό φως, ενώ τα μικρά παράθυρα εξισορροπούν τη φωτεινότητα με τη στιβαρότητα της κατασκευής. Ομάδες κατοικιών συνδέονται με πλακόστρωτα μονοπάτια που συγκλίνουν σε έναν κεντρικό χώρο όπου βρίσκονται οι κοινοτικές υπηρεσίες. Αυτή η φαινομενικά αυθόρμητη διάταξη ανταποκρίνεται στην κλίση του εδάφους, τη φυσική αποστράγγιση και την ανάγκη για εύκολη πρόσβαση σε αγροτικούς δρόμους. Στα περίχωρα του οικισμού, τα αγροκτήματα καταλαμβάνουν πιο ανοιχτές περιοχές. Συνδέονται με στενά μονοπάτια και ξύλινες γέφυρες που διασχίζουν ριάκια. Αυτά τα κτίρια συνδυάζουν χώρους διαβίωσης και στάβλους σε μια ενιαία κατασκευή, χωρισμένοι από χοντρούς τοίχους που μονώνουν και διατηρούν τη θερμότητα. Αυτός ο τύπος κατασκευής ήταν συνηθισμένος σε εποχές που τα υλικά ήταν σπάνια και το κλίμα απαιτούσε αποτελεσματικές λύσεις. Τα ίδια πέτρινα θεμέλια, οι ξύλινες κατασκευές και οι φαρδιές στέγες εμφανίζονται σε υπόστεγα και αχυρώνες που υποστήριζαν γεωργικές εργασίες. Η διάταξη της πόλης αποφεύγει τα άκαμπτα πλέγματα. Οι δρόμοι ακολουθούν τις καμπύλες του βουνού, αλλάζοντας πλάτος και κατεύθυνση ανάλογα με το έδαφος. Μερικοί διατηρούν πέτρινες πλάκες που θυμίζουν την παλιά τους χρήση για κτηνοτροφία, ενώ άλλοι διευρύνονται για να σχηματίσουν μικρές πλατείες που στεγάζουν εργαστήρια, καταστήματα και χώρους συνάντησης. Στις υψηλότερες περιοχές, οι φυσικές αναβαθμίδες επιτρέπουν την κατασκευή σπιτιών με πανοραμική θέα στην κοιλάδα. Από εκεί, οι στέγες κλείνουν προς τα κάτω, προς το κέντρο, δημιουργώντας μια σειρά από επίπεδα που ακολουθούν την κλίση. Στο κεντρικό τμήμα του χωριού
βρίσκονται δημόσια κτίρια με απλές γραμμές. Η εκκλησία είναι αξιοσημείωτη για τον ανοιχτόχρωμο πέτρινο πύργο και την μυτερή στέγη της, ορατή από διάφορα σημεία της κοιλάδας. Γύρω του είναι διάσπαρτα παλιά σχολεία, κοινόχρηστα σπίτια και αποθήκες των οποίων το ξύλο έχει σκουρίνει με την πάροδο του χρόνου. Η συνέχεια των υλικών και η απουσία έντονων αντιθέσεων δημιουργούν μια αρμονία που προκύπτει όχι από αυστηρούς κανόνες, αλλά από έθιμα που επαναλαμβάνονται με την πάροδο του χρόνου. Από τα αγροκτήματα στα τρένα, η αλλαγή που μεταμόρφωσε το Grindelwald. Πριν γίνει η κοιλάδα που γνωρίζουμε σήμερα, το Grindelwald ξεκίνησε ως μια σειρά από αργές, σχεδόν διστακτικές αφίξεις που σταδιακά διαμόρφωσαν έναν μικρό οικισμό χωρίς προκαθορισμένα σχέδια ή καθορισμένες δομές. Εμφανίστηκε βήμα προς βήμα, χτισμένο από οικογένειες που βρήκαν εύφορο έδαφος και μέρη για να καλλιεργήσουν καλλιέργειες και να στεγάσουν ζώα σε αυτές τις πλαγιές. Τα πρώτα μεσαιωνικά έγγραφα αναφέρουν ομάδες από το Λίτσενταλ που εγκαταστάθηκαν κοντά στα ποτάμια, αποψήλωσαν περιοχές στα δάση και έχτισαν απλά καταφύγια σε πέτρινους ογκόλιθους. Αυτά τα πρώιμα σπίτια χρησιμεύαν περισσότερο ως βασική προστασία παρά ως μόνιμες κατοικίες, αποτέλεσμα πρακτικών αποφάσεων που καθοδηγούνταν από τις άμεσες δυνατότητες του περιβάλλοντος. Η γεωργική δραστηριότητα οργανώθηκε από την αρχή. Μικρά οικόπεδα, ζώα που παρήχαν γάλα, κρέας και εργασία και πρακτικές γνώσεις που μεταδίδονταν συνεχώς. Με αυτόν τον τρόπο, μεταξύ του 13ου και του 14ου αιώνα, η κοιλάδα άρχισε να αποκτά μια πιο σταθερή μορφή. Κάθε οικογένεια εργαζόταν στο δικό της οικόπεδο και η κτηνοτροφία άρχισε να υπαγορεύει μεγάλο μέρος του οικονομικού ρυθμού. Το τυρί που παραγόταν στα αγροκτήματα έγινε ένα ξεχωριστό προϊόν, τελειοποιημένο από γενιά σε γενιά, διατηρώντας ακόμα και σήμερα την ουσία αυτών των πρώιμων μεθόδων. Η ανάπτυξη προχωρούσε με αργό ρυθμό, σαν το βουνό να παρατηρούσε κάθε ανθρώπινη πρόοδο πριν επιτρέψει την εγκατάσταση. Η ξυλία από τα δάση και η πέτρα από τις πλαγιές παρήχαν υλικά για την κατασκευή πιο στιβαρών κατοικιών, την κατασκευή γεφυρών πάνω από ριάκια και την κατασκευή εργαλείων ικανών να αντέξουν το αλπικό κλίμα. Η κοινότητα ευημερούσε μέσω της συνεργασίας. Οι γείτονες συνεργάζονταν στη φύτευση, την επισκευή στάβλων ή τη μεταφορά αγαθών. Οι κοινωνικές διαφορές ήταν ελάχιστες. Οι περισσότεροι μοιράζονταν έναν τρόπο ζωής βασισμένο στη χειρονακτική εργασία, την αυτάρκεια και σε ό,τι μπορούσε να προσφέρει το άμεσο περιβάλλον. Μέχρι τα μέσα του 15ου αιώνα, ο Grindelwald εμφανιζόταν ήδη σε έγγραφα του καντονιού της Βέρνης. Υπήρχε μια μικρή διοικητική δομή που ρύθμιζε τα βοσκοτόπια, συγκαλούσε κοινοτικές συναντήσεις και καθόριζε μέτρα για την προστασία από πυρκαγιές και κατολισθήσεις. Τα παρεκκλήσια και η εβδομαδιαία αγορά έγιναν σημεία συνάντησης που βοηθούσαν στην οργάνωση της καθημερινής ζωής. Κάθε αρχείο, κάθε συμφωνία μεταξύ οικογενειών έδινε συνέπεια στον οικισμό χωρίς να αλλοιώνει τον αγροτικό του χαρακτήρα. Ο βαθύς μετασχηματισμός δεν θα ερχόταν παρά πολλούς αιώνες αργότερα. Η Ευρώπη άρχισε να στρέφει το βλέμμα της προς τις Άλπεις, ελκυόμενη από κορυφές που φαινόταν απρόσιτες και από τοπία που συνδύαζαν την πρόκληση με τη γοητεία. Βρετανοί και Γερμανοί ορειβάτες ταξίδεψαν σε αυτήν την περιοχή για να θαυμάσουν βουνά που, για αυτούς, ήταν σχεδόν μυθικά. Το Άιγκερ και το Βέτερχορν άρχισαν να αναφέρονται πέρα από τον πυθμένα της κοιλάδας και οι ντόπιοι κάτοικοι, συνηθισμένοι από την παιδική ηλικία να κινούνται ανάμεσα σε προεξοχές και απότομα μονοπάτια, άρχισαν να καθοδηγούν τους νεοφερμένους. Αυτό άνοιξε ένα μονοπάτι που θα άλλαζε για πάντα την τοπική οικονομία, τον αλπικό τουρισμό. Με τους πρώτους ταξιδιώτες ήρθαν νέες δυνατότητες. Ορισμένες οικογένειες προσάρμοσαν δωμάτια για να δέχονται επισκέπτες, προσφέροντας απλά γεύματα, ξεκούραση και ιστορίες για τα βουνά. Μέχρι τα τέλη του 19ου αιώνα, το Grindelwald ήταν ήδη ένας δημοφιλής προορισμός για τους πεζοπόρους. Το 1893 ξεκίνησαν οι εργασίες για αυτό που θα σηματοδοτούσε ένα σημείο καμπής, τη σιδηροδρομική γραμμή που συνέδεε την κοιλάδα με το Ιντερλάκεν. Αυτό που προηγουμένως περιλάμβανε ώρες πεζοπορίας έγινε μια άμεση διαδρομή και μαζί της η ροή ανθρώπων, αγαθών και υλικών αυξήθηκε σημαντικά. 3 χρόνια αργότερα, το 1896, ξεκίνησε η κατασκευή του πιο φιλόδοξου έργου της περιοχής,
του Jungfrau-Bahn, του τρένου που διασχίζει τον ορεινό όγκο για να φτάσει σε έναν σταθμό μεγάλου υψομέτρου. Η γραμμή, που άνοιξε σταδιακά, άλλαξε τον τρόπο που ο κόσμος έβλεπε τις Άλπεις και τοποθέτησε το Grindelwald στην καρδιά του ελβετικού τουρισμού. Όχι μόνο προσέλκυσε επισκέπτες, αλλά αντιπροσώπευε και την αρχή μιας εποχής στην οποία η κοιλάδα συνδέθηκε με ευρύτερα δίκτυα ανταλλαγής και επικοινωνίας. Στις αρχές του 20ου αιώνα επικράτησε μια μοναδική ισορροπία. Οι παλαιότερες οικογένειες συνέχισαν να επικεντρώνονται στη γεωργία και την κτηνοτροφία, ενώ οι νεότερες γενιές έβρισκαν εργασία σε ξενοδοχεία, εργαστήρια ή στην ίδια την κατασκευή του σιδηροδρόμου. Το ετήσιο ημερολόγιο συνδύαζε τις αγροτικές εποχές με τις τουριστικές περιόδους, επιτρέποντας και στις δύο σφαίρες να συνυπάρχουν χωρίς η μία να εκτοπίζει την άλλη. Η γνώση της γης παρέμεινε απαραίτητη, χρήσιμη για τη γεωργία αλλά και για την καθοδήγηση όσων έλκονταν από τα βουνά. Ζωή συνυφασμένη με εργασία. Στην καθημερινή ζωή της κοινότητας, η ρουτίνα ξεδιπλώνεται σαν ένα σιωπηλό μοσαϊκό, όπου κάθε εργασία βρίσκει τη θέση της και υποστηρίζει την επόμενη. Κάθε οικογένεια οργανώνει τον χρόνο της γύρω από την εργασία που απαιτεί συνέπεια, φροντίδα και άμεση σύνδεση με τη γη. Τίποτα δεν συμβαίνει μεμονωμένα. Κάθε δράση εκπληρώνει μια λειτουργία που διατηρεί την κοινή ζωή σε κίνηση. Η γεωργία αποτελεί ένα μεγάλο μέρος αυτού του ρυθμού. Τα οικόπεδα δουλεύονται με εργαλεία που γνωρίζουν τα χέρια εδώ και γενιές, προσαρμόζοντας κάθε κίνηση σε ένα έδαφος που αλλάζει κλίση χωρίς προειδοποίηση και απαιτεί συνεχή προσοχή. Οι καλλιέργειες κατανέμονται ανάλογα με τη χρησιμότητα κάθε λωρίδας, διασφαλίζοντας ότι κανένας χώρος δεν μένει χωρίς σκοπό. Η κτηνοτροφία συμπληρώνει αυτό το ύφασμα που στηρίζει την κοιλάδα. Οι στάβλοι που βρίσκονται στα περίχωρα του χωριού απαιτούν συνεχή προσοχή. Οι οικογένειες ταΐζουν, καθαρίζουν και ελέγχουν τα ζώα, ακολουθώντας μια ρουτίνα που έχει παραμείνει σχεδόν αμετάβλητη εδώ και δεκαετίες. Η γαλακτοκομική παραγωγή διατηρεί κληρονομημένες τεχνικές που διατηρούν τον χειροτεχνικό της χαρακτήρα. Διαδικασίες με ακρίβεια μετρημένες, όπου η εμπειρία και ο χρόνος είναι εξίσου απαραίτητα με τα εργαλεία. Κάθε βήμα εκτελείται με μια σειρά που αντικατοπτρίζει τη συνέχεια μιας τέχνης που μαθαίνεται μέσω της εμπειρίας, όχι από εγχειρίδια. Η κίνηση μέσα στην κοιλάδα ενσωματώνεται φυσικά σε αυτές τις δραστηριότητες. Οι διαδρομές προσαρμόζονται στο σχήμα του εδάφους, απαιτώντας τη χρήση μικρών οχημάτων, χειράμαξων ή προσεκτικά ισορροπημένων φορτίων για τη μεταφορά εργαλείων, προϊόντων ή αντικειμένων που κατασκευάζονται από τεχνίτες. Τίποτα δεν κινείται χωρίς σκοπό. Κάθε ταξίδι συνδέει τα σπίτια με χώρους παραγωγής και με σημεία όπου ανταλλάσσονται αγαθά. Αυτό το συνεχές ερχομό δημιουργεί ένα δίκτυο που συνδέει την ατομική εργασία με τη συνολική λειτουργία του χωριού. Η συντήρηση των δρόμων και των μονοπατιών είναι ένα άλλο ουσιαστικό έργο. Οι διαδρομές που οδηγούν σε γεωργικές περιοχές ή εμπορικούς χώρους απαιτούν συχνή συντήρηση. Οι χαλαρές πέτρες, οι φθαρμένες άκρες ή τα μονοπάτια που χρειάζονται ενίσχυση απαιτούν άμεση παρέμβαση. Αυτές οι επισκευές δεν βαρύνουν ένα μόνο άτομο. Πραγματοποιούνται μέσω της συνεργασίας των γειτόνων που συνεισφέρουν χρόνο, εργαλεία και την απαραίτητη εμπειρία. Κάθε προσαρμογή διατηρεί το πέρασμα ασφαλές και καταδεικνύει την αξία της καθημερινής συνεργασίας. Το τοπικό εμπόριο προσθέτει σε αυτό το δίκτυο επαγγελμάτων που στηρίζει την κοιλάδα. Τα αρτοποιεία, τα κρεοπολεία και τα εργαστήρια λειτουργούν σαν μικρά κομμάτια που θρέφουν την καθημερινή ζωή. Τα αρτοποιεία αφιερώνουν ώρες στο ζύμωμα και το ψήσιμο προϊόντων που απαιτούν υπομονή. Τα κρεοπολεία βασίζονται στην τοπική κτηνοτροφία, επεξεργάζοντας τρόφιμα που αποτελούν βασικά είδη στο τραπέζι. Οι τεχνίτες εργάζονται με ξύλο, μέταλλο ή ίνες για να δημιουργήσουν χρήσιμα αντικείμενα, κατασκευασμένα με τεχνικές που έχουν αντέξει στο χρόνο επειδή συνεχίζουν να εξυπηρετούν τον σκοπό τους. Η εβδομαδιαία αγορά συγκεντρώνει παραγωγούς από διαφορετικούς τομείς και γίνεται σημείο συνάντησης όπου ανταλλάσσονται φρέσκα τρόφιμα, σκεύη και χειροτεχνήματα. Οι συζητήσεις μεταξύ πολιτών και γειτόνων βασίζονται στην εμπιστοσύνη και την αμοιβαία κατανόηση. Κάθε συναλλαγή διατηρεί πρακτικές που έχουν δώσει σταθερότητα στην κοιλάδα. Η οικογενειακή ζωή είναι συνυφασμένη με αυτές τις δραστηριότητες, χωρίς να διαχωρίζει αυστηρά την εργασία από τη μάθηση. Τα παιδιά παρατηρούν, βοηθούν και συμμετέχουν ανάλογα με τις ικανότητές τους. Μαθαίνουν να χρησιμοποιούν βασικά εργαλεία, να οργανώνουν υλικά ή να βοηθούν σε απλές γεωργικές εργασίες. Η μετάδοση της γνώσης συμβαίνει φυσικά
ενώ οι ενήλικες συνεχίζουν τα καθήκοντά τους. Έτσι, οι πρακτικές που στηρίζουν την κοιλάδα μεταδίδονται από τη μία γενιά στην άλλη, χωρίς επίσημη διδασκαλία. Η συνεργασία μεταξύ των γειτόνων είναι συνεχής. Όταν χρειάζεται να ανεγερθεί μια κατασκευή, να μετακινηθούν ζώα ή να ενισχυθεί ένας τοίχος, οι οικογένειες οργανώνονται γρήγορα. Δεν απαιτείται επίσημη ανακοίνωση. Όλοι γνωρίζουν τι μπορούν να συνεισφέρουν και πότε να το κάνουν. Αυτό το σύστημα αμοιβαίας υποστήριξης επιμένει επειδή διασφαλίζει ότι η εργασία προχωρά και ενισχύει τους εσωτερικούς δεσμούς. Η συνεργασία δεν γιορτάζεται με λόγια. Εκφράζεται μέσα από συγκεκριμένες πράξεις. Ο παλμός των παραδόσεων. Στα ανώτερα τμήματα της κοιλάδας, όπου το τοπίο μεταμορφώνεται με κάθε εποχή, οι οικογενειακές παραδόσεις συνεχίζουν να λειτουργούν ως νήμα που ενώνει την κοινότητα. Τίποτα δεν ξεκίνησε ως επίσημη τελετουργία. Κάθε πρακτική προέκυψε από την αγροτική ζωή και παρέμεινε ζωντανή χάρη στη συνέχεια όσων την κληρονόμησαν. Μεταξύ των παλαιότερων εορτασμών είναι το ηλιοστάσιο, μια συγκέντρωση όπου οι κάτοικοι ανάβουν φωτιές που ανακοινώνουν την έναρξη ενός νέου ετήσιου κύκλου. Δεν επιδιώκει να προσελκύσει την προσοχή, αλλά απλώς να φέρει κοντά όσους ζουν εδώ. Οι οικογένειες συνεργάζονται, οργανώνοντας κάθε λεπτομέρεια και επιβεβαιώνοντας έτσι τη σύνδεσή τους με τη γη. Καθ' όλη τη διάρκεια του έτους, η ενορία συντονίζει άλλες απλές θρησκευτικές συγκεντρώσεις που διατηρούν το παραδοσιακό ημερολόγιο και στηρίζουν την ενότητα του χωριού. Η μουσική κατέχει μια ξεχωριστή θέση σε αυτές τις πρακτικές. Το άλφορν, σύμβολο του ορεινού κόσμου, αντυχεί σε εορτασμούς και κοινοτικές συγκεντρώσεις. Ο ήχος του απαιτεί κυριαρχία του αέρα και μια παρατεταμένη μαθητεία που για πολλούς ξεκινά από την νεότητα. Παράλληλα με αυτό, επιβιώνουν τραγούδια στη διάλεκτο της Βέρνης που μοιράζονται σε οικογενειακές συγκεντρώσεις ή από ομάδες που κάνουν τακτικές πρόβες. Αυτές οι μελωδίες θυμίζουν αγροτικές σκηνές και αναμνήσεις που μεταδίδονται από γενιά σε γενιά, αποτελώντας ζωντανά κομμάτια της συλλογικής μνήμης. Τα φιλόξενα έθιμα παραμένουν και καθορίζουν τον χαρακτήρα της κοιλάδας. Ορισμένες οικογένειες διατηρούν την παράδοση να προσφέρουν σπιτικά προϊόντα σε όσους φτάνουν ή εγκαθίστανται στην κοινότητα. Μονοπάτια καλωσορίσματος χωρίς να χαθείτε. Καθώς η κοιλάδα άνοιγε τους δρόμους της προς τον έξω κόσμο, η άφιξη των επισκεπτών ενσωματώθηκε άψογα στην καθημερινή ζωή, χωρίς να επισκιάζει ό,τι ήδη υπήρχε. Σήμερα, αυτή η συνεχής ροή υποστηρίζεται από υπηρεσίες που έχουν διαμορφωθεί εδώ και αρκετές δεκαετίες. Τα καταλύματα είναι διάσπαρτα σε διαφορετικές περιοχές. Από οικογενειακές κατοικίες προσαρμοσμένες να υποδέχονται ταξιδιώτες μέχρι ευρύχωρες εγκαταστάσεις που χρησιμεύουν ως σημεία εκκίνησης για όσους 2023 επιθυμούν να εξερευνήσουν την περιοχή. Κάθε κτίριο τηρεί κανονισμούς που καθορίζουν τα υλικά, τα ύψη και την τοποθεσία, διασφαλίζοντας ότι οι τουριστικές υποδομές δεν καταπατούν περιοχές που προορίζονται για αγροτικές εργασίες, ούτε αλλοιώνουν την οργάνωση της περιοχής. Όσοι φτάνουν αναζητούν μονοπάτια, μέτριες αναβάσεις και διαδρομές που επιτρέπουν την πρόσβαση σε υψηλότερα υψόμετρα μέσω τελεφέρικ και τρένων που έχουν σχεδιαστεί για να λειτουργούν σε δύσκολες πλαγιές. Η πεζοπορία είναι μια από τις πιο συνηθισμένες δραστηριότητες και για το σκοπό αυτό υπάρχει ένα δίκτυο σηματοδοτημένων μονοπατιών που συνδέουν σημεία θέας, καταφύγια και βασικά σημεία σε όλη την κοιλάδα. Αυτές οι διαδρομές συντηρούνται μέσω συνεχών επιθεωρήσεων, συμπεριλαμβανομένου του ελέγχου σημάνσεων, του καθαρισμού επιφανειών κυκλοφορίας και της προσαρμογής τμήματων όπου η πλαγιά απαιτεί περισσότερη προσοχή. Ο στόχος είναι οι ταξιδιώτες να κινούνται με ασφάλεια χωρίς να παρεμβαίνουν σε περιοχές που προορίζονται για καλλιέργεια ή βόσκηση. Τα αλπικά αθλήματα έχουν μια συγκεκριμένη θέση στην κοιλάδα. Οι περιοχές που έχουν οριστεί για αυτές τις δραστηριότητες επιλέγονται μετά από τεχνικές μελέτες που αναλύουν τη φέρουσα ικανότητα, τα επίπεδα κινδύνου και την πρόσβαση. Η εγκατάσταση εξοπλισμού και υπηρεσιών ακολουθεί πρωτόκολλα που έχουν σχεδιαστεί για να ελαχιστοποιούν τις επιπτώσεις στη γη και να αποφεύγουν την κατάληψη περιοχών απαραίτητων για την τοπική κοινότητα. Με αυτόν τον τρόπο, οι επισκέπτες μπορούν να απολαύσουν αθλητικές δραστηριότητες χωρίς να εκτοπίζουν αγροτικές λειτουργίες που παραμένουν ζωτικής σημασίας για την επιβίωση της κοιλάδας. Οι τουριστικές μεταφορές είναι προσεκτικά οργανωμένες. Λεωφορεία, τρένα και τελεφέρικ συνδέουν τα κύρια σημεία ενδιαφέροντος, ενώ τα ιδιωτικά οχήματα έχουν πρόσβαση σε χώρους στάθμευσης που έχουν σχεδιαστεί για να αποτρέπουν την κυκλοφοριακή συμφόρηση
και να διατηρούν τους εσωτερικούς δρόμους ελεύθερους για γεωργικές δραστηριότητες ή καθημερινές μετακινήσεις. Οι κανονισμοί κυκλοφορίας προστατεύουν τους στενούς δρόμους που εξυπηρετούν παραγωγικές λειτουργίες και δεν θα αντέξουν την βαριά κυκλοφορία χωρίς να υποβαθμιστούν. Αυτή η ρυθμιζόμενη διαχείριση της κυκλοφορίας των οχημάτων επιτρέπει στις διαφορετικές χρήσεις της γης να συνυπάρχουν χωρίς δυσκολία. Η συνύπαρξη γεωργικών εργασιών και τουρισμού εξαρτάται από πρακτικές συμφωνίες. Οι οικογένειες που καλλιεργούν τη γη διατηρούν ακριβή όρια γύρω από τα οικόπεδα και τους αχυρώνες τους για να αποφεύγουν τις παρεμβολές. Διακριτικοί φράχτες, ενημερωτικές πινακίδες και σαφώς σηματοδοτημένα σημεία πρόσβασης καθοδηγούν τους επισκέπτες χωρίς να εμποδίζουν την κίνησή τους και ταυτόχρονα διατηρούν τον χώρο που απαιτεί η γεωργία. Αυτά τα μέτρα δεν προέκυψαν ως απάντηση σε μια σύγκρουση, αλλά μάλλον ως μέρος ενός συστήματος που κατανοεί ότι δύο διαφορετικές δραστηριότητες μπορούν να μοιράζονται την ίδια περιοχή εάν τηρούνται απλοί και σαφείς κανόνες. Για την προστασία του περιβάλλοντος υπάρχουν πολιτικές που ρυθμίζουν τον τύπο της επιτρεπόμενης κατασκευής και τη χρήση ευαίσθητων περιοχών. Ορισμένες ζώνες δεν επιτρέπουν νέα κτίρια, ενώ άλλες επιτρέπουν μόνο κατασκευές με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Εφαρμόζονται επίσης έλεγχοι στη διαχείριση των αποβλήτων που παράγονται από τους επισκέπτες και τις τοπικές επιχειρήσεις. Χρησιμοποιούνται συστήματα διαλογής και συλλογής που πρέπει να πληρούν καθορισμένα πρότυπα και επανεξετάζονται ανάλογα με τις περιστάσεις. Η διατήρηση της κοιλάδας διατηρείται επίσης χάρη στα έθιμα που μεταδίδονται από τις οικογένειες των κατοίκων. Οι κάτοικοι διδάσκουν υπεύθυνες πρακτικές χρήσης γης. Διατήρηση μονοπατιών, συνετή διαχείριση πόρων και προστασία περιοχών που απαιτούν συνεχή προσοχή. Αυτές οι διδασκαλίες δεν είναι άκαμπτοι κανόνες, αλλά μάλλον συνήθειες που αποκτούν οι νέοι από την παιδική ηλικία. Οι επισκέπτες της κοιλάδας συναντούν εν αγνία τους ένα σύστημα που λειτουργεί επειδή αποτελεί μέρος της καθημερινής ζωής όσων ζουν εδώ και γενιές. Η παρουσία του τουρισμού στην τοπική οικονομία είναι εμφανής στις θέσεις εργασίας που δημιουργεί. Καταλύματα, μεταφορές, εξειδικευμένοι οδηγοί, ενοικιάσεις εξοπλισμού και επιχειρήσεις που σχετίζονται με ορειβατικές δραστηριότητες αποτελούν έναν τομέα που συμπληρώνει τη γεωργία, την κτηνοτροφία και τη χειροτεχνία. Καμία μεμονωμένη δραστηριότητα δεν αντικαθιστά πλήρως την άλλη. Η καθεμία συμβάλλει ανάλογα με την εποχή και τις ανάγκες της κοιλάδας. Τέσσερις εποχές για την ίδια κοιλάδα. Καθώς ο χρόνος προχωρά, η κοιλάδα επιβάλλει μια σιωπηλή τάξη που κανείς δεν χρειάζεται να εξηγήσει. Οι εποχές οργανώνουν την κοινοτική ζωή μέσα από ορατές αλλαγές που αναδιατάσσουν την εργασία και τις καθημερινές ρουτίνες. Κάθε περίοδος εισάγει τον δικό της παλμό, σαν η γη να προσαρμόζει τον ρυθμό της σύμφωνα με ένα ημερολόγιο που έχει καθοδηγήσει οι γενιές. Η άνοιξη εγκαινιάζει τον κύκλο με μια φάση προετοιμασίας. Οι κάτοικοι επιθεωρούν τα χωράφια, επισκευάζουν φράχτες και διανέμουν εργαλεία που έχουν αποθηκευτεί. Κατά τη διάρκεια αυτών των ημερών, το έδαφος ανοίγεται ξανά για αερισμό και ισοπαίδωση και οι περιοχές που προορίζονται για καλλιέργεια και βόσκηση οριοθετούνται. Περισσότερο από την έναρξη νέων εργασιών, είναι μια εποχή για συντονισμό της χρήσης του χώρου και σχεδιασμό για το τι πρόκειται να ακολουθήσει. Το καλοκαίρι φέρνει πιο έντονη δραστηριότητα. Τα σηματοδοτημένα μονοπάτια καλωσορίζουν όσους ταξιδεύουν στα μονοπάτια, ενώ οι οικογένειες επικεντρώνονται στη διαχείριση των ζώων. Τα ζώα μετακινούνται σε υψηλότερο έδαφος, όπου τα καταφύγια χρησιμεύουν ως καταφύγια και χώροι αποθήκευσης. Η διατήρηση αυτών των χώρων περιλαμβάνει τον έλεγχο των σημείων πρόσβασης, την ασφάλιση των δομών και τη διασφάλιση ότι τα καθορισμένα όρια παραμένουν σαφή. Ταυτόχρονα, η γεωργική δραστηριότητα μετατοπίζεται προς τη σταδιακή συγκομιδή προϊόντων που απαιτούν οργανωμένη αποθήκευση. Κάθε οικογένεια οργανώνει το πρόγραμμά της ανάλογα με την ορίμανση των καλλιεργειών, δημιουργώντας μια συνεπή ακολουθία εργασιών. Το φθινόπωρο φέρνει μια μετάβαση που αναδιοργανώνει τις προτεραιότητες. Η παραγωγή στον αγρό μειώνεται και ξεκινά η τελική συγκομιδή. Στους αχυρώνες τα αποθέματα ταξινομούνται, οι προμήθειες οργανώνονται και η φθορά που συσσωρεύεται κατά τους μήνες αιχμής επισκευάζεται. Οι αγροτικοί δρόμοι απαιτούν ιδιαίτερη προσοχή, καθώς πρέπει να βρίσκονται σε κατάλληλη κατάσταση για τη διέλευση καροτσιών και οχημάτων εξυπηρέτησης. Αυτή η περίοδος χρησιμοποιείται επίσης για την επισκευή φράχτων, την προσαρμογή εργαλείων και την ενίσχυση κατασκευών που χρησιμοποιούνται σε μεγάλο βαθμό κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Επιπλέον,
Η κοινότητα εκμεταλλεύεται αυτή την περίοδο για να επανεξετάσει συμφωνίες σχετικά με τη χρήση γης και να συντονίσει κοινά έργα που θα εκτελεστούν αργότερα. Ο χειμώνας φέρνει έναν διαφορετικό ρυθμό που επικεντρώνεται περισσότερο στους εσωτερικούς χώρους των εργαστηρίων, των αχυρώνων και των αποθηκών. Οι εργασίες αναδιοργανώνονται για να δοθεί προτεραιότητα στη συντήρηση, τις επισκευές και τη διαχείριση των αποθεμάτων. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, ο χειμερινός τουρισμός αποκτά σημασία. Οι περιοχές που προορίζονται για εξειδικευμένα αθλήματα λειτουργούν με εκπαιδευμένο προσωπικό και συγκεκριμένες διαδρομές που αποφεύγουν την παρεμβολή σε χώρους που χρησιμοποιούνται από την τοπική κοινότητα. Οι κάτοικοι αφιερώνουν μέρος του χρόνου τους στην επιθεώρηση κατασκευών, στην εξασφάλιση υλικών και στη συντήρηση σημείων πρόσβασης, ενώ η κοιλάδα μειώνει την εξωτερική δραστηριότητα. Αυτή η φάση συνδυάζει εσωτερικές εργασίες με κοινοτικές δράσεις που επιτρέπουν στην περιοχή να διατηρεί τη λειτουργική συνέχεια ακόμη και όταν ορισμένες περιοχές παρουσιάζουν μείωση στη χρήση. Η μετάβαση μεταξύ των εποχών μεταβάλλει την εμφάνιση της κοιλάδας χωρίς να απαιτούνται μακροσκελείς περιγραφές. Τα λιβάδια αποκτούν νέες διαμορφώσεις, οι καλλιέργειες αναδιανέμονται και οι περιοχές βόσκησης οργανώνονται σύμφωνα με τις απαιτήσεις του ετήσιου κύκλου. Κάθε εποχή συνεισφέρει καθορισμένες εργασίες που ενσωματώνονται άψογα χωρίς να διαταράσσουν τη συνέχεια του έτους. Η άνοιξη ανοίγει χώρους, το καλοκαίρι διατηρεί την παραγωγή και την κινητικότητα, το φθινόπωρο αναδιοργανώνει ό,τι έχει συσσωρευτεί και ο χειμώνας επικεντρώνεται στην εσωτερική εργασία. Δεν υπάρχουν απότομα διαλύματα μεταξύ αυτών των περιόδων, αλλά μάλλον μια εξέλιξη που διατηρεί τις λειτουργίες της κοιλάδας σε ισορροπία. Η εποχιακή δομή του Grindelwald δεν αναζητά σύμβολα ή πρόσθετες ερμηνείες. Λειτουργεί ως ένας πρακτικός μηχανισμός που καθορίζει ποια εργασία αντιστοιχεί σε κάθε εποχή του χρόνου. Οι εποχές δεν λειτουργούν ως συναισθηματικό πλαίσιο, αλλά μάλλον ως ένα οργανωτικό σύστημα που κατανέμει τις προσπάθειες, θέτει προτεραιότητες και επιτρέπει στην κοιλάδα να λειτουργεί χωρίς διακοπή. Αυτή η κανονικότητα έχει διασφαλίσει τη συνέχεια της περιοχής και την ικανότητά της να δέχεται επισκέπτες χωρίς να διαταράσει τη χαρακτηριστική της ισορροπία. Το σπίτι ως πυρήνας της καθημερινής ζωής. Πίσω από τις ξύλινες προσώψεις που χαρακτηρίζουν την κοιλάδα, τα σπίτια αποκαλύπτουν εσωτερικούς χώρους οργανωμένους γύρω από την καθημερινή ζωή. Τα τζάκια, που βρίσκονται σε κεντρικά σημεία, σηματοδοτούν την περιοχή γύρω από την οποία η οικογένεια δομεί τις καθημερινές της δραστηριότητες. Σε κοντινή απόσταση υπάρχουν ευρύχωρα τραπέζια και ράφια που οργανώνουν αντικείμενα που χρησιμοποιούνται συχνά. Οι κουζίνες διατηρούν έναν πρακτικό σχεδιασμό, με επιφάνειες σχεδιασμένες για να διευκολύνουν τις καθημερινές εργασίες και έπιπλα που δίνουν προτεραιότητα στη λειτουργικότητα. Αυτοί δεν είναι χώροι που έχουν σχεδιαστεί για επίδειξη, αλλά μάλλον περιβάλλοντα, όπου κάθε στοιχείο εκπληρώνει μια συγκεκριμένη λειτουργία μέσα στον οικιακό ρυθμό. Η προετοιμασία του φαγητού κατέχει θεμελιώδη θέση στο σπίτι, καθώς οργανώνει τον χρόνο και κατανέμει τις ευθύνες. Τα ψωμιά, τα λουκάνικα και οι μαρμελάδες απαιτούν προηγούμενο σχεδιασμό και μια ακολουθία ενεργειών που κάθε οικογένεια προσαρμόζει σύμφωνα με τις ρουτίνες της. Η εργασία σχεδιάζεται ήρεμα και εκτελείται με ακρίβεια, επιτρέποντας στις μαγειρικές μεθόδους να παραμένουν συνεπείς με την πάροδο των ετών και να συνεχίζουν να ενσωματώνονται στην καθημερινή πρακτική. Η διαγενειακή συνύπαρξη είναι μια σταθερά σε αυτά τα σπίτια. Η οργάνωση του νοικοκυριού προσαρμόζεται στις κοινές ανάγκες. Το ντουλάπι, τα εργαλεία και οι καθημερινές εργασίες διαχειρίζονται σύμφωνα με πρακτικές συμφωνίες που κάθε οικογένεια έχει διατηρήσει για μεγάλο χρονικό διάστημα. Δεν υπάρχουν άκαμπτοι ρόλοι. Οι ευθύνες προσαρμόζονται ανάλογα με τον ρυθμό της ημέρας και τη διαθεσιμότητα κάθε μέλους. Στο εσωτερικό, η διακόσμηση διατηρεί μια άμεση σύνδεση με την οικογενειακή ιστορία. Παλιές φωτογραφίες, αχρησιμοποίητα σκεύη και σκαλιστά κομμάτια κοσμούν τους τοίχους ως μάρτυρες δραστηριοτήτων που σημάδεψαν την ιστορία κάθε σπιτιού. Δεν λειτουργούν ως πρόσφατες διακοσμήσεις, αλλά μάλλον ως αντικείμενα που διατηρούνται για την ιστορική ή λειτουργική τους αξία. Για όσους επισκέπτονται την κοιλάδα, είναι προφανές ότι κάθε στοιχείο αποτελεί μέρος μιας οικιακής συνέχειας που παραμένει ζωντανή. Οι εσωτερικές δουλειές διατηρούν μια συνεπή δομή. Ο καθαρισμός και η οργάνωση των επίπλων ακολουθούν μια ρουτίνα που επαναλαμβάνεται καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Τα εργαλεία που χρησιμοποιούνται καθημερινά ελέγχονται, προσαρμόζονται ή αντικαθίστανται ανάλογα με τις απαιτήσεις των οικογενειακών δραστηριοτήτων. Οι κοινόχρηστοι χώροι
Αναδιοργανώνονται για να διασφαλιστεί ότι όλοι μπορούν να τα χρησιμοποιούν χωρίς δυσκολία. Αυτός ο σχεδιασμός επιτρέπει σε κάθε μέλος να έχει καθορισμένες ευθύνες και στο σπίτι να λειτουργεί ως σύστημα στο οποίο κάθε ενέργεια συνδέεται με την επόμενη. Η μετάδοση των οικιακών εθήμων παίζει κεντρικό ρόλο μέσα στο σπίτι. Δεν περιορίζεται στο μαγείρεμα ή τη συντήρηση. Περιλαμβάνει τον τρόπο υποδοχής επισκεπτών, οργάνωσης συγκεντρώσεων και διατήρησης οικογενειακών εγγράφων ή παλιών φωτογραφιών. Αυτές οι πρακτικές δεν διδάσκονται μέσω γραπτών κανόνων. Μαθαίνονται παρατηρώντας και συμμετέχοντας στις στιγμές που η οικογένεια τις εφαρμόζει στην πράξη. Αυτή η συνεχής διαδικασία διασφαλίζει ότι κάθε γενιά ενσωματώνει συνήθειες που διατηρούν την εσωτερική τάξη. Σε επίπεδο κοινότητας, η ζωή στην κοιλάδα ακολουθεί μια δομή που βασίζεται στη συνεργασία. Οι οικογένειες συμμετέχουν σε δραστηριότητες που ενισχύουν την κοινωνική συνοχή. Τα παιδιά μαθαίνουν από μικρή ηλικία τη σημασία της βοήθειας σε απλές εργασίες, ενώ οι ενήλικες αναλαμβάνουν εκ περιτροπής καθήκοντα που επηρεάζουν τη συνολική λειτουργία του οικισμού. Δεν υπάρχει επίσημος θεσμός που να κατευθύνει αυτές τις δραστηριότητες. Υποστηρίζονται από εθιμικές συμφωνίες που καθοδηγούν την τοπική ζωή εδώ και δεκαετίες.